Γεια σας, καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Πάμε να φτιάξουμε μια τυροπιτούλα, μια πλούσια τυρόπιτα με πολύ τυρί, έτσι, χωρίς ρύζι βραστό κλπ που πουλάνε στο εμπόριο, με τραγανό φύλλο χωριάτικο. Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίηση στα βίντεό μου, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μου, οτιδήποτε χρειάζεστε να έρθετε στις ομάδες μας Μαγειρικές Απολαύσεις και Γιώργος Ζόλης Μαγειρικές Απολαύσεις. Γράψτε με ένα σχόλιο από που με βλέπετε ή αφήστε μου μια καρδούλα γιατί με βοηθάτε πάρα πολύ με αυτό. Και τώρα πάμε να σας δείξω την εκτέλεση και τα υλικά. Λοιπόν, πάμε να ξεκινήσουμε. Σε ένα μπολ θα βάλω 3 αυγά. Θα προσθέσω και ένα γιαούρτι. 200 γραμμάρια. Πιστέψτε με ότι αυτή η πίτα γίνεται φανταστική. Έτσι. Ωραία. Θα προσθέσω 200 γραμμάρια τυρί κρέμα. Έτσι. Όσοι δεν θέλετε να το βάλετε μπορείτε να μην το βάλετε. Όμως δεν θα έχει τόσο πολύ όγκο η γύμνησή σας. Αυτός είναι ο λόγος που τον βάζουμε, για να πάρουμε λίγο ύψος στη γέμιση. Θα ανακατέψω λιγάκι να διαλυθεί και το τυρί τη κρέμα. Λοιπόν, θα προσθέσω πολύ λίγο αλάτι. Θυμαράκι. Μπορείτε να βάλετε δυόσμο, μπορείτε να βάλετε μοσχοκάριδο, μπορείτε να βάλετε ό,τι θέλετε και ό,τι σας αρέσει. Εγώ έβαλα θυμάρι και θα βάλω και λίγη πάμπρικα καπνιστή. Πιπέρι. Ωραία. Λίγο ελαιόλαδο. ...40-50 γραμμάρια, όχι παραπάνω. Ανακατεύω λίγο. Εδώ έχω μισό κιλό φέτα. Θα τη θρηματίσω τη φέτα μου μέσα στη γέμιση. Έτσι. Όχι όμως πάρα πολύ να τη βρίσκουμε. Η τυρόπιτα αυτή είναι για ένα μεγάλο ταψί πυρέξ. Έτσι. 25x35. Πάμε να ανακατέψουμε. Ωραία. Αφήνουμε στην άκρη. Εδώ έχω ένα πακέτο φύλλο χωριάτικο. Θα βάλω στο ταψί μου ελαιόλαδο. Πάντα το πρώτο φύλλο συνήθως σπάει, οπότε το χρησιμοποιούμε πρώτο απ' όλα. Να το, έχει σπάσει εδώ, δεν μας πειράζει καθόλου όμως. Έτσι. Θα το βάλετε κάτω και το υπόλοιπο κομμάτι θα το χρησιμοποιήσουμε σαν φωλιά. Βάζουμε ελαιόλαδο. Θα πάρουμε ένα άλλο φύλλο. Ελαιόλαδο. Και ένα ακόμα. Προσεκτικά, να μην σας κοπεί, γιατί θέλουμε να δημιουργήσουμε μία φωλιά. Ελαιόλαδο. Θα ρίξουμε τη γέμισή μας τώρα μέσα. Θα στρώσουμε. Κλείνουμε προσεκτικά.
Ωραία. Εννοείται ότι θα βάλουμε πάλι ελαιόλαδο. Αφήνουμε στην άκρη. Εδώ μας έχουν μείνει τώρα 3 φύλλα. Βλέπετε, 1, 2, 3. Συνήθως έχει 6 το πακέτο. Θα τα κόψουμε στη μέση. Και τα φύλλα θα γίνουν 6. Στο ίδιο μπολ που φτιάξαμε τη γέμιση θα σπάσουμε άλλα 2 αυγά. Και θα προσθέσουμε μία κούπα γάλα. Είναι 250 γραμμάρια. Θα βάλω λίγο ελαιόλαδο, γιατί θα βάλω και στα φύλλα από πάνω μετά. Και τέλος. Χτυπάμε. Και αυτό που έχουμε να κάνουμε τώρα είναι το εξής. Παίρνουμε ένα φύλλο, το βουτάμε μέσα και το βάζουμε στην πίτα μας από πάνω. Παίρνουμε ένα φύλλο, βλέπετε τι κάνω, απλά το βουτάω, δεν κάνω τίποτα άλλο. Έτσι θα κάνω με τα 6 φύλλα και θα καλύψω όλο το πάνω μέρος. Βλέπετε πως έγινε. Έχουμε έτσι λοιπόν ένα φυλλαράκι το οποίο είναι λίγο ακανόνιστο από την πάνω πλευρά. Αυτό μας ενδιαφέρει. Θα ρίξουμε τώρα και όλο το υπόλοιπο ζουμάκι και θα το αφήσουμε για 10 λεπτάκια. 10 λεπτά μετά βλέπετε υπάρχει ζουμάκι ακόμα, όμως θα το πιει. Ο λόγος που βάζουμε το ζουμί είναι ότι τα χωριάτικα φύλλα τα αγοραστά δεν έχουν καμία σχέση με τα δικά μας τα φύλλα, έτσι. Οπότε για να παραμένει μαλακό και τραγανό όπως πρέπει να κάνετε τη διαδικασία αυτή, να βάλετε ζουμάκι από πάνω. Αυτό που έχετε να κάνετε τώρα είναι με ένα μαχαιράκι, κόβουμε τόσο όσο, γιατί θέλουμε να πάει το ζουμάκι μέχρι κάτω, εδώ στη μέση, και θα σας βγάλει 8 κομμάτια χορταστικά. Και εδώ διορθώνουμε λιγάκι, ρίχνουμε λίγο ελαιόλαδο από πάνω, γιατί δεν ψήλονται αλλιώς τα φύλλα μας. Και πάμε για ψήσιμο, 180 βαθμούς, αντιστάσεις, πάνω κάτω σε προθερμασμένο φούρνο, έτσι, μέχρι να πάρει ένα ωραίο χρώμα. Η τυροπιτούλα μας είναι έτοιμη, έτσι, ο χρόνος ψησίματος είναι 50 με 60 λεπτά, είναι ανάλογα τη δύναμη του φρούνου σας. Εντάξει. Λοιπόν, κομμένη και έτοιμη, θα την δείτε στην αρχή του βίντεο. Εσείς μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίησεις στα βίντεό μου, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μου. Ό,τι θέλετε να έρθετε στις ομάδες μας, Μαγειρικές Απολαύσεις και Γιώργος Ζόλης Μαγειρικές Απολαύσεις. Και εμείς θα τα ξαναπούμε σύντομα με ένα επόμενο βίντεο. Γεια και χαρά σας!